Παιδιά, σήμερα θα παίξω το καμπόκα και στο τέλος θα αλλάξω τα πάντα στο καμπόκα και θα δείτε μετά στο τέλος τι εννοώ. Ωραία, τώρα φτιάχνουμε το skin μας. Επειδή τώρα κατέβασα το καμπόκα στο κινητό μου, παίζω το καμπόκα αλλά όχι στο κινητό μου, δεν το είχα κατεβασμένο και έπαιζα μόνο τον μπαμπά μου, αλλά τώρα κάνουμε βίντεο, οπότε πρέπει να παίζω από το δικό μου, επειδή από το δικό μου κάνω τα βίντεο. Ωραία. Θέλω να βάλουμε αυτό το κοτσιδάκι, πολύ όμορφο. Να γίνουμε άσπροι πρώτον. Τα μαλλιά μου είναι αυτά. Α, τα μαλλιά μου είναι ξανθά, παιδιά μου. Τέτοιο χρώμα όμως ξανθά. Βασικά θέλω να το φτιάξω αλλιώς τα μαλλιά μου, συγγνώμη. Πώς να το φτιάξουμε, ρε παιδιά? Αυτό τι είναι τώρα? Ωραία κουτσιδάκι, αλλά no. Αυτό. Και αυτά μου αρέσουν, ρε παιδιά μου. Ωραία. Δεν θα ξέρω ποια να φορέσω. Αυτό έγινε τώρα. Είναι πολύ ωραία. Να φορέσω αυτά. Λοιπόν, δεν ξέρω σήμερα τι να φορέσουμε. Να βάλουμε αυτό το γκότσο, παιδιά, είναι ωραίος. Αυτό. Και όπως είπαμε, μάτια. Ωραία. Πολύ όμορφα πράγματα. Τέλεια. Αυτά τα μάτια. Και να βάλω αυτά τα μάτια. Ή αυτό, όχι αυτό. Ή αυτό που κλείνει το ματάκι. Νομίζω αυτό θα βάλω, που κλείνει το ματάκι. Εδώ τα φρύδια, δεν έχουμε ροζ φρύδια, παιδιά μου. Ωραία. Το χρώμα των φρύδιων μας είναι ξανθό. Το χρώμα βασικά των φρύδιών μου δεν είναι ξανθό, είναι καστανό. Κάπως τέρμα όμως καστανό. Το στόμα μας να είναι έτσι. Είναι έτσι. Έτσι φυλάκι. Έτσι. Έτσι θα είναι. Ωραίο. Τώρα οι φακίδες. Ποιες φακίδες μωρέ τώρα? Μου λέει φακίδες. Τι να τις κάνω τις φακίδες? Ωραία. Γιατί έχω μαύρο χρώμα, ρε παιδιά μου? Άλλο χρώμα θέλω από το δέρμα μου. Σκουλαρίκια δεν έχουμε. Να τώρα, παιδιά. Τέλεια αυτό. Αυτό το χρωματάκι έχω λίγο πιο μορφό και πιο σκούρο. Αυτό έχω. Τώρα αυτό τι είναι? Έλεος. Ωραία, σκουλαρίκια δεν έχω. Αυτό τι είναι πάλι? Ακουστικά. Θέλετε να βάλουμε AirPods. Αυτά εδώ πέρα τα ακουστικά. Και στο άλλο αυτή. Όχι παιδιά, όχι. Δεν νομίζω. Μύτη. Μύτη ρε παιδιά. Μύτη. Έχω ρε παιδιά μου. Ωραία. Και πάμε πάλι να βάλουμε τη φατσούλα μας.
με το κλειστό ματάκι, αυτό είναι. Και με το στόμα μας πίνω. Όχι αυτό. Αυτό. Και παιδιά, λέω να το αφήσω έτσι το σκύλ μου. Μόνο τα ρούχα δεν μ' αρέσουν. Τι είναι αυτό? Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Γιατί να φορέσω κάνω τέτοιο πιτζάμα ή τέτοιο φρουφρού και φόρεμα. Τι να φορέσω? Να φορέσουμε αυτά. Δεν ξέρω καν, παιδιά. Πού να ξέρω εγώ? Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Ωραία, παιδιά. Φανταστικά είναι εδώ. Αυτά θα φορέσω. Και καπέλο. Τι καπέλο να βάλουμε? Δεν χρειάζομαι καπέλο, παιδιά μου, νομίζω. Όχι. Δεν χρειάζομαι καπέλο. Όλα φανταστικά, όλα πολύ όμορφα, παιδιά. Αυτό τι είναι πάλι? Οκ, τι είναι η κορώνα μου ρε τώρα? Τι κορώνα? Ωραία. Τέλεια. Πολύ όμορφα, παιδιά. Όχι. Νομίζω δεν χρειάζομαι κάτι. Αυτά είναι τέτοια. Κοιτάξτε. Να βάλουμε λουλουδάκια. Τι λέτε να βάλουμε? Συγγνώμη που ακούγεται λίγο έτσι ο αέρας. Επειδή είμαι έξω στο μπαλκόνι. Συγγνώμη λιγάκι. Μάλλον θα ακούγεται λίγο χάλια. Αλλά τι να κάνουμε ρε παιδιά μου, τι να κάνουμε? Ήθελα να είμαι έξω στη βεράντα. Ωραία. Έτοιμη είμαι. Όχι, έτσι. Έτσι θέλω να είμαι ρε παιδί μου. Τέλεια. Αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε. Τέλεια. Ρε παιδιά. Το θέλουμε αυτό. Δεν θέλω να βάλω κάτι άλλο. Δεν με καταλαβαίνει κανείς. Δεν θέλω ρε παιδί μου. Αυτό. Τι ρε. Τέρμα ρε παιδιά μου, τέρμα. Ωραία. Τέλεια, πάμε πάλι στο σπίτι μας. Να πάμε όμως λίγο γρήγορα στο σπίτι. Γιατί θέλουμε να κάνουμε μακιγιάζ και με την κολλητή μας θα πάμε για καφέ. Πώς θα γίνει αυτό άμα δεν ετοιμαστούμε με το make-up? Πώς θα γίνει? Πείτε μου εμένα πώς θα γίνει. Δεν τελειώνει και σύρε το καμπόκα. Μισό λεπτό παιδιά, περιμένετε λίγο. Γύρισα. Τέλεια. Πολύ όμορφα.
Ωραία, τώρα εδώ πέρα έχει barbecue. Πρέπει να ετοιμαστώ όμως με την κολλητή μου. Δεν θέλω την κορώνα όμως. Να πιούμε λίγο όμως. Τέλεια. Δεν θέλουμε κάτι ρε παιδί μου. Μόνο λίγο να βάλουμε κανένα κρεβάτι εδώ πέρα. Τέλεια. Ήρθε η ώρα για να βάλουμε κρεβάτι. Δεν γίνεται σπίτι χωρίς κρεβάτι. Οπότε πηγαίνουμε λίγο πιο πέρα τα πράγματα αυτά. Εδώ κάτω. Εδώ. Αυτό το πουφ. Εδώ δίπλα. Αυτή η τσάντα. Εδώ. Και τώρα θα βάλουμε αυτό το τέλειο κρεβάτι. Που είναι πάρα πολύ όμορφο. Μετά από πίσω βάζουμε κορτινούλες, επειδή έτσι μας αρέσουν. Τέλεια. Και βάζουμε και μια άλλη κορτινούλα εκεί. Και βάζουμε και αυτήν εδώ από πάνω από αυτή την κορτίνα. Με τα φύλλα, επειδή μας αρέσει. Και κάτι άλλο πρέπει να βάλουμε. Κρεμάστρες. Τα πάντα, ναι. Παιδιά, έγινε μια μικρή παυσούλα, όπως είχαμε μείνει εδώ πέρα. Ωραία. Τέλεια. Και τώρα εδώ πίσω τι να βάλουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω τι μπορούμε να βάλουμε εδώ πίσω. Μάλλον τα skateboard που δεν τα χρειάζομαι καν. Πού πήγα μωρέ. Πού πήγα. Εγώ. Πού είμαι εγώ ρε παιδιά. Χάθηκα. Πού είμαι. Παιδιά, κάπου πήγα. Δεν πάμε καλά. Δεν πειράζει, θα πάρουμε έναν άλλο χαρακτήρα τώρα. Και θα κάνουμε και καλά ότι είμαστε εμείς. Ωραία. Θα πούμε ότι είμαστε αυτοί εδώ. Τέλος πάντων. Χωρίς το γυαλί. Άιντε. Ωραία. Και τώρα εμείς θα ξεπλώσουμε. Και πρέπει να ετοιμαστούμε για να πάμε με την κολλητή μας κάπου. Οπότε μισό λεπτάκι να πάω να ετοιμαστώ. Πρέπει να φορέσω κάτι άλλο. Τι να φορέσω. Λοιπόν παιδιά, δεν έχω ιδέα. Παιδιά, και καλά τώρα θα χαλάξω, οκ. Να με παιδιά, γύρισα, ετοιμάστηκα και πάμε βόλτα. Θα πάρουμε μαζί μας και το ποτήρι μας. Έχουμε μέσα το νερό μας. Και το αναψυκτικό. Βασικά έχω μια άλλη ιδέα. Θα πάρουμε το νερό μας, θα το χύσουμε στον νηπτήρα. Από εκείνο ο νηπτήρας. Και θα πάρουμε το αναψυκτικό και θα το βάλουμε μέσα. Πολύ ωραία. Και τώρα το αναψυκτικό μας. Μισό λεπτάκι παιδιά. Μήπως όλα κρύβονται πίσω από εκεί. Από πού κρύβονται παιδιά πίσω. Κάτι υπάρχει και πέφτουν εκεί μέσα. Δεν πειράζει.
Τέλεια. Ωραία. Και τώρα... παιδιά, να ρε. Ωραία. Πολύ όμορφα. Τελικά, να εδώ είμαι. Ωραία, παιδιά μου. Τώρα που ετοιμαστήκαμε, πάμε βολτούλα με την κολλητή μας. Να είμαστε. Τέλεια. Πάμε τώρα για καφέ. Σε ποιο να πάμε, θα πάμε σε αυτό. Μόνο αυτό είναι ανοιχτό σήμερα, δεν ξέρω άμα θα έχει καφέδες. Ωραία. Σίγουρα θα έχει καφέδες. Εγώ. Και ποια θα είναι η κολλητή μου. Και η κολλητή μου. Γεια σου κολλητή. Γεια σου γλυκερία. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Καλά είμαι, εσύ? Εγώ μια χαρά. Θέλεις να παραγγείλουμε ένα καφέ? Θες να παραγγείλουμε φυσικά ένα καφέ, αυτή το λέει. Συγγνώμη, αλλά έχω το αναψυκτικό. Δεν έχω πιει καθόλου, οπότε άστο. Πάμε να πάρουμε καφέ. Ναι, εγώ έχω φέρει μόνο νερό. Ωραία. Πάμε για να πάρουμε έναν καφέ. Γεια σας. Γεια σας. Τι θα θέλατε? Θα θέλαμε έναν φραπέ. Εγώ βασικά. Όχι φραπέ, παιδιά, ελληνικό καφέ. Θα ήθελα ένα ελληνικό. Τέλεια. Και εγώ θα ήθελα έναν ελληνικό καφέ. Ναι, θα είναι έτοιμο θα είναι έτοιμοι οι καφέδες σε 2 λεπτά. Λοιπόν... βάζουμε μέσα καφέ. Ο ένας καφές είναι έτοιμος. Ο καφές της γλυκερίας είναι έτοιμος. Ευχαριστώ. Να ξέρετε ότι την άλλη κοπέλα είναι η κολλητή μου και την λένε Ιφηγένεια. Λοιπόν, σε λίγο είναι έτοιμος και ο δικός σου, Ιφηγένεια. Ιφηγένεια, ο καφές είναι έτοιμος. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Δεν κάνει τίποτα. Τέλεια. Κολλητή, τώρα πάμε να κάτσουμε. Πού θες να κάτσουμε, κολλητή? Έξω. Εδώ. Έξω, κολλητή. Έλα, κολλητή, σου έχω νέα. Τι νέα έχεις? Θυμάσαι αυτή τη γειτόνισσα? Ναι, πώς δεν τη θυμάμαι. Αυτή η γειτόνισσα παντρεύτηκε. Σοβαρά? Ναι, παντρεύτηκε. Και εγώ πήγα στο γάμο της. Εσύ πήγες? Όχι, δεν προλάβαινα, συγγνώμη. Εγώ πήγα. Πώς πέρασες εκεί? Πολύ καλά. Θα βάλουμε και λίγη μουσική? Ναι, ας βάλουμε. Άλλη μουσική. Ούτε αυτή.
Αυτήν. Τι άλλα νέα. Τι άλλα νέα. Έχω να σου πω κι εγώ ένα νέο. Για πες. Λοιπόν, εγώ έχω ένα σκυλάκι. Και πού είναι το σκυλάκι σου? Είναι εδώ πέρα και το αφήνω κάθε φορά. Είναι δικό μου, ξέρεις. Αλήθεια, είναι πάρα πολύ γλυκούλη. Μπορώ να το χαϊδέψω? Φυσικά, γιατί όχι. Έρχομαι. Όχι, είναι πάρα πολύ ήσυχο. Τέλειο σκυλάκι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ πρέπει να φύγω σε λιγάκι. Θες να παραγγείλουμε κάτι πριν φύγω? Ό,τι θες. Θες να παραγγείλουμε κουρασανάκια? Ναι, θέλω. Πάμε. Το σκυλί μου, να ξέρεις, το λένε Τζον, επειδή είναι αγόρι. Τζον, κάτσε λίγο εδώ πέρα. Επειδή είσαι κολλητή μου, θα πάω εγώ να τις φέρω. Όχι μωρέ, δεν χρειάζεται, πάω εγώ. Σε ευχαριστώ κολλητή, τίποτα δεν κάνει. Γεια σας. Γεια σας και πάλι. Θα ήθελα 2 κουρασανάκια. Αμέσως. Ελάτε τα κουρασανάκια σας. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Έλα κολλητή. Έλα. Τι έγινε? Όλα καλά. Πάντα σε ευχαριστώ πολύ για το κουρασανάκι. Έλα να το φάμε. Εγώ το έφαγα. Και εγώ τώρα μισό. Και εγώ το έφαγα. Ωραία. Τώρα που φάγαμε, ήρθε η ώρα να φύγουμε. Ναι, κολλητή. Θα τα ξαναπούμε. Ναι. Λοιπόν παιδιά, και τώρα τέλειωσε το βίντεο. Θα τα ξαναπούμε. Bye. Μουα.